Έχουμε στη γραμμή μας την κυρία Αθηνά Λινού, καθηγήτρια επιδημιολογίας στο ΕΚΠΑ και πρόεδρο του Ινστιτούτου Προληπτικής Περιβαλλοντικής και Εργασιακής Ιατρικής Πρόληψης. Καλημέρα σας, κυρία Λινού. Καλημέρα σας. Κυρία Λινού. Μου αρέσετε πάρα πολύ, κυρία Λινού. Δεν έτυχε να ξαναμιλήσουμε μαζί. Είστε από τους γιατρούς που πραγματικά ακούω με προσοχή και ακολουθώ και τις οδηγίες σας, θέλω να σας πω. Δεν είναι απλή γιατρός η κυρία Λινού, είναι καθηγήτρια. Ναι, αλλά στο Πανεπιστήμιο της Αθήνας. Στο γιατρό, ο γιατρός είναι. Όταν πας στο γιατρό, δεν βλέπεις τον τίτλο. Όχι, φυσικά τον βλέπεις τον τίτλο. Μπορεί να έχει και τον τίτλο. Εννοείται ότι βλέπεις τον τίτλο. Ναι, αλλά εάν. Μπορεί να έχει και τον τίτλο και να μην θες να ξαναπάς. Τέλος πάντων. Λοιπόν, είναι περιορισμένες αυτές οι πιθανότητες. Αγαπημένη μας κυρία Λινού, τι θα γίνει με τα σχολεία τώρα τη Δευτέρα, στην περίπτωση που πάνε εκεί τα γονείς. Θα πω κάτι πολύ προβοκατόρικο. Θα πρότεινα σε όλους τους εκπαιδευτικούς να πάνε περίπατο τα παιδιά στο κοντινότερο παρκάκι. Τη Δευτέρα, εκδρομή δηλαδή, να ξεκινήσουν με εκδρομή. Για όχι να... εκδρομή, γιατί απαγορεύονται οι εκδρομές, αλλά ένας μικροπερίπτωτος, δεν θα έρθουν σε επαφή με πολλά παιδιά, θα είναι στο ύπαιθρο, θα αξιοποιήσουν τον καλό καιρό. Άρα καταλαβαίνουμε ότι ανησυχείτε πολύ για τη Δευτέρα. Ανησυχώ και απλώς αυτό το υπομορφή ανεκδότου που είπα, είναι ότι θέλω να τονίσω ότι όσο μπορούμε, να αξιοποιούμε τον υπαίθριο χώρο είτε για εκπαίδευση είτε για περίπατο και να κρατάμε όσο γίνεται πιο πολλά παράθυρα ανοιχτά. Αυτή είναι η πρώτη και βασική προσπάθεια, αφού δεν έχουμε καταφέρει να πείσουμε κανέναν να αραιώσουν τα παιδιά στην τάξη. Όχι, δεν είναι ότι δεν τους πείθετε, είναι ότι δεν υπάρχει δυνατότητα, τουλάχιστον αυτό μας λένε. Νομίζω ότι δυνατότητες θα μπορούσαν να υπάρξουν. Άρα είστε και εσείς με την άποψη που λέει ότι πρωί και απόγευμα σχολεία να σπάσουν οι τάξεις στα δύο και να γίνονταν μαθήματα. Ή πρωί και απόγευμα σχολείο ή εξέβρεση μεγαλύτερων χώρων για τα πολύ μεγάλα τμήματα, ώστε τα παιδιά να τηρούν τις αποστάσεις. Δεν είναι μόνο ο αριθμός των παιδιών, είναι και οι αποστάσεις. Μάλιστα. Ή σπάσιμο των τμήματων και αν υπάρχουν σε όποιες περιοχές υπάρχουν ελεύθεροι χώροι οι οποίοι θα μπορούσαν να αξιοποιηθούν, να γίνεται η εκπαίδευση σε κάποιον άλλο χώρο, ας μην είναι σχεδιασμένο για σχολείο, άρα να είναι ασφαλή. Προτείνεται επανεξέταση των μέτρων που έχουν ανακοινωθεί. Μόνο ως προς την τον αριθμό των παιδιών. Στην ύπαρξη πολλών παιδιών. Μάλιστα. Τώρα το δεύτερο θέμα. Εκτός από την περίπτωση που υπάρχουν χώροι που μπορεί να γίνει το μάθημα υπαίθρια. Το δεύτερο θέμα που θα μας απασχολήσει από τη Δευτέρα, είναι προφανές αυτό, είναι το θέμα της μάσκας, οι αντιδράσεις των γονέων που λένε ότι θα στείλουν τα παιδιά τους χωρίς. Ήσασταν από τους πρώτους γιατρούς που είχατε πει ότι στην Αμερική κάποιος φοράει τη μάσκα του βγαίνοντας από το σπίτι και την βγάζει όταν ξαναεπιστρέφει στο σπίτι. Θέλω να μου πείτε πρώτον τι θα γίνει με αυτό το θέμα και τι λέτε εσείς ως ειδικός τους γονείς που αντιδρούν. Και δεύτερον, αν θεωρείτε. Άκουσα τον κύριο Πέτσα σήμερα να το διαψεύδει, αλλά εν πάση περιπτώσει πολλά πράγματα διαψεύδονται και μετά επιβεβαιώνονται. Αν θεωρείτε ότι στην Αττική, με βάση και την αύξηση των κρουσμάτων, κάποια στιγμή θα πρέπει να επιβληθεί το μέτρο της γενικής χρήσης μάσκας εντός και εκτός σπιτιού. Εγώ τη γενική χρήση μάσκας σε όλους τους χώρους εκτός σπιτιού. Στο σπίτι μας δεν χρειάζεται να φοράμε μάσκα. Ναι, προφανώς. Εγώ έκανα λάθος. Εκτός σπιτιού. Το εντός είναι, έχετε δίκιο. Εκτός σπιτιού, εγώ θεωρώ ότι πλέον είμαστε σε μια φάση που πρέπει οπωσδήποτε να φοράμε μάσκα. Γιατί δεν ξέρουμε ούτε ποιον θα συναντήσουμε, ούτε αν θα θυμηθούμε εκείνη τη στιγμή να βάλουμε τη μάσκα. Εγώ έχω πιάσει 2 ή 3 φορές τον εαυτό μου να φτάνω στην πόρτα ενός καταστήματος και τότε να θυμάμαι ότι δεν έχω μάσκα, να γυρνάω να πάω να βρω τη μάσκα και να τη βάλω. Αυτό είναι πολύ δύσκολο να το εφαρμόσουμε. Ενώ αν ξέρουμε ότι έφυγα από το σπίτι, φοράω και τη μάσκα μου και φεύγω, όπως παίρνω την ομπρέλα μου αν βρέσει. Κυρία Λινού. Να μας απαντήσει και στο δεύτερο, τι λέτε στους γονείς που αντιδρούν και λένε ότι δεν θα στείλουν τα παιδιά τους με μάσκα, γιατί διότι φοβούνται κλπ. Είναι πολύ προσωπικό. Αυτόν τον καιρό έχουν έρθει 2 από τα εγγόνια μου. Η μία κοντεύει να είναι 3 και η άλλη θα γίνει 6 αυτές τις μέρες.
από την Καλιφόρνια. Επειδή έχουν ζήσει άλλες συνθήκες εκεί, και οι μικροί, που είναι λίγο παραπάνω από 2,5, ξέρουν ότι φοράνε τη μασκούλα τους, ξέρουν ότι τη βάλουν μόνοι τους, και τους ενθαρρύνουμε να τη φοράνε συνεχώς, ακόμα και αν έρθει ένα δικό μας παιδάκι να παίξουν μαζί. Άρα δεν υπάρχει θέμα κινδύνου για την υγεία ενός παιδιού. Δεν υπάρχει θέμα κινδύνου, και το λέω με την έννοια ότι θεωρώ ότι με αυτόν τον τρόπο προσφέρω πάρα πολλά στα εγγόνια μου και στους φίλους τους που μπορεί να έρθουν να παίξουν ένα παιδάκι τη φορά. Πόσο ωραία το λέτε, πόσο ωραία το λέτε, γιατί δηλαδή πραγματικά... Δεν μπορεί να μην ανησυχώ ή να μην πιστεύω ότι θα έβαζα ποτέ σε κίνδυνο το εγγόνι μου. Μα αυτή είναι η ιστορία και είναι πολύ έτσι χαρακτηριστικό το παράδειγμα που λέτε. Από την άλλη υπάρχει, πάλι θα πάνε κάποιοι γονείς και θα πούνε όχι, δεν θέλω εγώ το παιδί μου να φοράει μάσκα. Τι να κάνει η πολιτεία, να είναι και ο αστυνομικός δίπλα, κυρία Λινού? Όχι, εγώ το θεωρώ τρελό το να υπάρξει αστυνόμευση στο σχολείο. Θα ήθελα να είναι εξοπλισμένοι με επιχειρήματα οι εκπαιδευτικοί και να συζητήσουν καλοπροαίρετα, να τους πούνε ότι αγαπάνε τα παιδιά. Ότι το κάνουν για το καλό των παιδιών. Αυτό. Ότι, δηλαδή, να υπάρξει μια σωστή επικοινωνία. Αλλιώς βλέπεις το δάσκαλο του παιδιού σου και αλλιώς βλέπεις τον υπουργό που βγάζει μια ανακοίνωση. Θέλω να σας ρωτήσω και κάτι άλλο, γιατί είδα χθες και μια ανακοίνωση του Ιατρικού Συλλόγου. Είδα ένα debate στην τηλεόραση χθες μεταξύ δύο γιατρών. Ο ένας υπέρ της μάσκας, ο άλλος εναντίον, που σημαίνει ότι υπάρχουν και συνάδελφοί σας που τίθενται με την άλλη πλευρά. Όπως υπάρχουν και συνάδελφοί μου που θα ήθελαν να μπαίνουν στο χειρουργείο χωρίς να έχουν κάνει εμβόλιο για την υπατήτηδα. Ακριβώς. Πόσο λοιπόν επικίνδυνο θεωρείτε, επικίνδυνο με την έννοια να υπάρξει παραπληροφόρηση όταν, όταν οι πολίτες βλέπουν δύο γιατρούς να αντιπαρατίθενται στα μέσα ενημέρωσης σε ένα τόσο κρίσιμο θέμα, αν θεωρείτε ότι πρέπει να ληφθούν μέτρα και επίσης γιατί πιστεύετε... Εκεί θα ζητούσα να παρέμβει ο Πανελλήνιος Ιατρικός Σύλλογος. Μάλιστα. Και γιατί πιστεύετε ότι... ότι υπάρχει αυτή η πλευρά, δηλαδή η πλευρά αυτή των γιατρών που λέει αυτά τα πράγματα, το πιστεύει, το κάνει για κάποιους λόγους? Πιθανόν να το πιστεύει, πιθανόν να το πιστεύει και να μην είναι απλώς αντιπολίτευση. Μην ξεχνάμε ότι το 18 με την πανδημία της γρήπης υπήρξε ολόκληρο κίνημα στην Καλιφόρνια εναντίον της μάσκας. Έτσι, και αναγκάστηκαν τότε να το ποινικοποιήσουν. Πήγαν άνθρωποι φυλακή επειδή ήταν εναντίον της μάσκας. Είναι ανθρώπινο. Θέλουμε να μεταφέρουμε την ευθύνη σε κάποιον άλλον. Θέλουμε να ενεχοποιήσουμε κάποιον. Και είναι μέσα στην φύση του ανθρώπου κάποιοι να δυσυμφωνούν. Και το θέμα είναι εκεί πώς παρεμβαίνει. Και η τελευταία μας ερώτηση, κυρία Λινού. Έτσι, με αυτή την είδηση που είχαμε για παρενέργεια από το πιο γνωστό ίσως εμβόλιο το οποίο συζητείτε σήμερα, πόσο αισιόδοξοι είστε για την κυκλοφορία ενός εμβολίου, είτε αυτού είτε κάποιου άλλου? Εγώ είμαι αισιόδοξη διότι υπάρχουν άλλα 8 εμβόλια που 8. Έχουν ήδη στη φάση 3 τώρα. Μερικά από αυτά από πολύ υποσχόμενα επιστημονικά κέντρα. Το κάθε εμβόλιο έχει τα υπέρ και τα κατά. Και από την άλλη μεριά το βλέπω αισιόδοξο το ότι ανακοινώθηκε αμέσως ότι υπάρχει πιθανή παρενέργεια. Δεν το απέκρυψαν. Δεν το προώθησαν. Και περιμένουμε να μάθουμε τι ακριβώς έχει συμβεί και αν όντως αυτός ο άνθρωπος που έχει ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα νευρολογικό οφείλεται στο εμβόλιο ή μήπως βρεθεί ότι οφείλεται σε κάτι άλλο. Σας ευχαριστώ. Αλλά είναι θετικό ότι δεν το ότι βγήκε αμέσως. Σας ευχαριστούμε πολύ. Είναι βέβαιο ότι θα σας χρειαστούμε όλους αυτούς τους μήνες. Οπότε απλά θα ανανεώσουμε το ραντεβού. Το ξέρετε κι εσείς ότι θα σας χρειαστούμε. Μαζί θα βγάλουμε και Ελληνού εδώ στα μικρόφωνα και το φθινόπωρο και το χειμώνα και βλέπω και την άνοιξη. Καλό Σαββατοκύριακο. Τουλάχιστον να μας αφήσει κάτι θετικό αυτό προς τον τρόπο προσωπικής υγιεινής και φροντίδας της υγείας για όλους μας. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πολύ. Καλημέρα.